κλείσει. Έλα η καρδιά σου να με κλείσει. Έχει σίδερα για να με φυλακίσει. Συμπληρώσατε 8 ώρες να Κατερίνα, έχει και άλλους άντρες στο παιχνίδι. Τι εννοείς? Δεν είναι. Ο Παύλος, εντάξει, θα περιμένουμε να ξαναγυρίσει, αλλά άμα δεν ξαναγυρίσει, τι θα κάνεις εδώ, μόνη θα μείνεις? Καλά, κάτσε να μην ξαναγυρίσει. Πιστεύω ότι δεν έχεις κάποια κόντρα με τα παιδιά αυτά, είσαι αμέσως επόμενος μετά που φύγω εγώ. Φιλαράκι. Μου λέει γιατί μου λέει στεναχωριέσαι, μου λέει ο Φετσκέος και εδώ που ήταν, λέει δεν ήσασταν και ο ένας πάνω στον άλλο. Ποιος είπε αυτό? Ναι. Ζένια, Κρυφός πόθος. σε είδα στο όνειρό μου. Τι έκανα? Πολλά. Εγώ με λυσούλες, εγώ ήξερα τι έκανα. Μου πάνε τα κορίτσια όλα για να δω ποιο μου αρέσει περισσότερο. Μέσα, να με κάνει χαρούμενο. Κατέληξα. Τι μου εσύ, μου και γέλιο. Τόση αντιπάθεια, γιατί ρε παιδιά, δηλαδή για όνομα του Θεού. Ψηφίσατε, φύγανε, γιατί δεν σταματάει αυτό? Και εγώ ακόμα δεν μπήκα, χθες άκουγα. Τι σου είπανε? Πώς νιώθω που φύγει ο Παύλος και λέει πώς να νιώθει, λέει έτσι και αλλιώς λέει δεν ήταν ο ένας πάνω στον άλλον. Δεν είναι καθόλου μπικτή. Στο είπα σε σένα άμεσα. Μόλις Αν ήθελα να μπήκα. πετάξω μπικτή, θα πέταγα. Μόλις μπήκα, χρειάζεται να σχολιάσεις κάτι κακό. Θέλω να σου πετάξω εγώ ότι ήρθες και μου ζήτησες συγγνώμη off camera και μου είπες κοπανιόμουν να μην σε ψηφίσω στην Έτζη που κανόνιζε να σε ψηφίσουμε. Σε ρωτήσω γιατί κλαις και μου λες πιέστηκα πάρα πολύ, δεν ήθελα να το κάνω, με αναγκάσανε. Υπάρχουν εκβιασμοί. Κρατάνε ομήρους άτομα της οικογένειας σας. Το έχω απογοητευτεί πάρα πολύ. Και δεν ξέρω και πώς μπορεί να αλλάξει. Βαρέθηκα. Σήμερα, όπως είπαμε, θα μάθουμε τους δυο αγαπημένους παίκτες. Τι πιστεύεις ότι θα συμβεί? Θα βγει ο Τζόνι αγαπημένος παίκτης, θα βγει η Άννα αγαπημένη παίκτρια. Πάμε να μας λυθούν οι απορίες. Θα σας πω όπως πάντα τα 3 κορίτσια που είναι πιο ψηλά στις προτιμήσεις του κόσμου. Πάμε να δούμε ποια από τα 3 κορίτσια είναι η πιο αγαπητή της εβδομάδας. Και για να δούμε ποια είναι τα 3 αγόρια, τα πιο αγαπητά, που υποστήριξε ο κόσμος αυτή την εβδομάδα. Κατερινάκη μου, θέλω να μην στεναχωριέσαι καθόλου και παρόλο την απουσία μου θέλω να με νιώθεις δίπλα σε αυτήν τη μέρα. Μπορεί να είμαι μακριά, αλλά σήμερα νιώθω δίπλα σου και με αυτά τα λουλούδια θέλω να νιώθεις έτσι κι εσύ. Sometimes it lasts in love, but sometimes it hurts instead.